Γεια χαρά σε όλους. Σήμερα θα δούμε μαζί μια ακόμα επισκευή πλακέτας από Air Condition. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θέλω να πω δύο λόγια για τα βίντεο που ανεβάζω. Ο στόχος μου από αυτά τα βίντεο είναι καθαρά εκπαιδευτικός. Δεν το κάνω για να αυξήσω το πετρελαιολόγιό μου, άλλωστε ο χρόνος για επισκευές είναι πολύ περιορισμένος και όταν υπάρχει τον αφιερώνω στην εκπαίδευση. Στείλτε μου μόνο απορίες, ερωτήσεις για μετρήσεις ή αν θέλετε να εξηγήσω κάποιο κύκλωμα. Τώρα ας μιλήσουμε λίγο γενικότερα για την τεχνολογία. Όπως ξέρουμε, εξελίσσεται συνεχώς. Από τις λιχνίες φτάσαμε στα τρανζίστορ και τα MOSFET. Από τα γραμμικά τροφοδοτικά περάσαμε στα πλανοτροφοδοτικά και σε πολλές νέες τεχνολογίες. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να μένουμε κολλημένοι στις παλιές τεχνολογίες, αλλά να προχωράμε και να εξελισσόμαστε. Και φυσικά, αν η νέα τεχνολογία δεν ήταν καλύτερη, δεν θα αντικαθιστούσε ποτέ την παλιά. Πολλοί θεωρούν ότι οι ηλεκτρονικοί χωρίζονται σε ειδικότητες, τηλεοράσεις, τα ραδιοφωνάκια, υπολογιστές κτλ. Αυτό όμως δεν ισχύει. Η αλήθεια είναι ότι αν έχεις γερά θεμέλια στα κυκλώματα, στις μετρήσεις και στα ηλεκτρονικά εξαρτήματα, μπορείς να επισκευάσεις οτιδήποτε πλακέτα και συσκευή. Για παράδειγμα, τώρα που κοιτάζω μια πλακέτα Air Condition, μπορώ να αναγνωρίσω το τροφοδοτικό, τα ρελέ, τις εισόδους, τι κάνει η πλακέτα αυτή συνολικά. Αυτό μου δίνει τη δυνατότητα να απομονώσω τα κυκλώματα και να τα επισκευάσω σωστά. Και να πω και δύο λόγια για τους φίλους μας τους ηλεκτρολόγους, που τους έχουμε υπεύθυνους για τις καλωδιώσεις, τους ηλεκτρολογικούς πίνακες, ασφάλειες, ότι πλέον στις σχολές διδάσκονται ηλεκτρονικά και είναι υποχρεωμένοι να γνωρίζουν, γιατί έχουν βρεθεί και αυτοί αντιμέτωποι με ψηφιακά κυκλώματα και αυτοματισμούς. Και φυσικά αυτή η εκπαίδευση πρέπει να γίνει από ηλεκτρονικούς οι οποίοι γνωρίζουν το αντικείμενο. Σκεφτείτε για παράδειγμα μια εγκατάσταση μιας κεραίας. Δεν είναι μόνο βίδωμα στο στήλο και τράγμα του καλωδίου, απαιτούνται και μετρήσεις των σημάτων, που αυτό ήταν ψηλά γράμματα για ένα παλιό ηλεκτρολόγο. Στρίβω κεραία μέχρι να βρω σήμα ήταν μπακαλίστικο. Και είναι ακόμα φυσικά. Άσε που δεν ισχύει τώρα για τα ψηφιακά σήματα. Και ενώ ακούγεται ότι με τον καιρό χάνεται η ονομασία του ηλεκτρονικού, αυτό που συμβαίνει πραγματικά είναι ότι ο ρόλος του ηλεκτρολόγου εξελίσσεται και πρέπει να προσαρμοστεί στις νέες ανάγκες. Έτσι, η τεχνολογία δεν περιμένει κανένα. Είτε είσαι ηλεκτρολόγος είτε ηλεκτρονικός, χρειάζεται συνεχής μάθηση και εξειδίκευση. Λοιπόν, αυτά είχα να πω και περιμένω τα σχόλια και την τοποθέτησή σας σε αυτό. Αλλά ας πάμε τώρα στην πλακέτα μας, που για αυτή ξεκίνησε το βίντεο, έτσι. Ο ψυχτικός που μας έφερε είπε ότι δεν λειτουργεί καθόλου, δεν ανάβει τίποτα. Φυσικά το πρόβλημα είναι στο τροφοδοτικό, πάνω από το τροφοδοτικό για την ακρίβεια. Έχω βρει δύο πραγματάκια χωρίς να την έχω βάλει καν στο ρεύμα. Με δύο μετρήσεις έχω βρει μάλλον τι έχει. Και είναι μετρήσεις φυσικά που παίρνω πάντα όταν έχω πρόβλημα σε επαναμορφωτικό. Οι πρώτες μετρήσεις που παίρνω, πριν του δώσω ρεύμα. Πρώτα απ' όλα εντοπίζω τη βαθμίδα που έχει πρόβλημα. Και στο συγκεκριμένο το τροφοδοτικό, έτσι. Είναι εδώ κάτω, το τροφοδοτικό βλέπουμε. Εδώ είναι ασφάλεια. Άμα δούμε παρακάτω, περνάει από ένα τσόκ εδώ πέρα. Εδώ είναι η γέφυρα ανόρθωσης. Εδώ ο μεγάλος πινολής εξομάλυσης. Εδώ πέρα τα λαδωτής ηλιακός μαζί. Μετασχηματιστής. Και εδώ έξω είναι η ανόρθωση στο δευτερεύον. Και εδώ η εξομάλυση του δευτερεύον. Και αν κοιτάξουμε και εδώ το κάπλερ, είναι η ανάδραση. Και οι πρώτες μετρήσεις που θα κάνω θα αφορούν βραχύκλωμα. Να δούμε αν υπάρχει κάποιο βραχύκλωμα στην είσοδο του παλαιοτροφοδοτικού ή στην έξοδό του. Και πρώτα απ' όλα θα μετρήσω την ασφάλεια. Σημαντικό, όχι τόσο σημαντικό για να δω αν είναι καμένη, όσο για να καταλάβω αν υπάρχει βραχύκλωμα και πού είναι αυτό. Οπότε βάζω το πολύμετρο στον μπάζερ και κάνω την πρώτη μέτρηση στην ασφάλεια. Βλέπω εδώ ότι η ασφάλεια είναι σωστή. Και σε αυτό το σημείο καταλαβαίνω ότι βραχύκλωμα δεν υπάρχει μάλλον στο πρωτεύον του μετασχηματιστή, ή αλλιώς στο hot που λέμε του μετασχηματιστή. Δεν περιμένω δηλαδή κάποιο σημαντικό βραχύκλωμα και μπορώ να το βάλω και στο ρεύμα όπως είμαστε τώρα. Και να συνεχίσω τις μετρήσεις μου, αλλά θα το συνεχίσω με το πολύμετρο να σας δείξω, με το buzzer να σας δείξω ότι δεν θα υπάρχει βραχύκλωμα παρακάτω. Θα μετρήσω τη γέφυρα να δω ότι δεν υπάρχει βραχύκλωμα, βλέπετε εδώ. Δεν υπάρχει βραχύκλωμα, φυσικά ούτε στον πυκνοτή της εξομάλυνσης που είναι εδώ από κάτω, ακριβώς, το μεγάλο πυκνοτή, δεν υπάρχει κάποιο βραχύκλωμα. Όπως δεν περιμένω να έχει κάποιο βραχύκλωμα και ο διακόπτης αλτής που είναι το IC αυτό εδώ πέρα.
εδώ, και γενικά δεν περιμένω κανένα βραχύκλωμα στο πρωτεύον, στο hot του τροφοδοτικού. Όχι ότι μπορεί να μην έχει πρόβλημα το τροφοδοτικό στο πρωτεύον του, απλά δεν είναι από βραχύκλωμα το πρόβλημα του. Και έχει και εδώ ένα NTSC, το οποίο θα το μετρήσω και αυτό. Πρέπει να μου δείχνει αυτό βραχύκλωμα, έτσι είναι NTC, πρέπει να δείχνει βραχύκλωματα, θα σταθεί όσο ζεσταίνεται αυτό, μικραίνει η αντίστασή του, οπότε θα μου δείξει τώρα κάποια ohm. Βλέπουμε εδώ βραχυκλώνει στα μισό λεπτό να τα ακουμπήσω κάτω, στα 31 ohm, οπότε είναι σωστό και το NTC. Αν θελήσω να βάλω στην πλακέτα 220V, θα ακολουθήσω που πάνε οι γραμμές στα δύο μεσαία ποδαράκια της γέφυρας, να δω που παίρνει την είσοδο 220V. Πάμε τώρα στο δευτερεύον του μεσημαντιστή, η πρώτη μέτρηση στη δίωδο. Βλέπω ότι μου βγάζει βραχύκλωμα η δίωδο. Έτσι, ύποπτη αυτό, όπως και να τη μετρήσω, είτε από τη μια είτε από την άλλη, μου βγάζει βραχύκλωμα 0 ohm. Οπότε πιθανότητα έχω βρει τη βλάβη, είναι η δίωδο καμένη. Φυσικά θα την ξεκολλήσω για να τη μετρήσω και εκτός κυκλώματος. Δεν θα το κάνω αυτό σε αυτό το βίντεο. Ήθελα μόνο να δείτε τον τρόπο που μετράω ένα παρατροφοδικό πριν του δώσω ρεύμα. Τι μετρήσεις κάνω δηλαδή. Μια αναγνώριση, μια γρήγορη αναγνώριση και μια γρήγορη μέτρηση στα εξαρτήματα του γύρω-γύρω. Για πιθανό βραχύκλωμα, γιατί αυτό μόνο μπορώ να μετρήσω εκτός ρεύματος. Λοιπόν, δεν θα σας κουράσω άλλο με αυτή την πλακέτα σε αυτό το βίντεο. Είδαμε ότι και σε αυτή την πλακέτα το τροφοδοτικό ήταν το πρόβλημα. Έχω ξαναπεί ότι αν ξέρουμε να επισκευάζουμε τροφοδοτικά, είναι το 90% των λαβών στις πλακέτες. Όλες οι πλακέτες έχουν τροφοδοτικά. Αν δεν μοιάζει με αυτό, μπορεί να είναι ένα step up ή ένα step down τροφοδοτικό. Έχω κάνει βιντεάκια και για αυτούς τους τύπους των τροφοδοτικών. Και φυσικά δεν σημαίνει ότι αν τύχει σε κάποιον η ίδια πλακέτα θα έχει το ίδιο πρόβλημα, έτσι. Μην πιάσουν τώρα οι τσικτικοί να αρχίσουν να ξυλώνουν διόδους, χωρίς να κάνουν μετρήσεις. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι σήμερα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι και μοιράσου το με όσους πιστεύεις ότι θα βοηθηθούν. Αν ψωνίζεις εντατικά ή όργανα από το διαδίκτυο, μπορείς να στηρίξεις το κανάλι χρησιμοποιώντας τα link που θα βρεις στην περιγραφή. Αν βρίσκεσαι στην Κρήτη και χρειάζεσαι ένα κατάστημα ηλεκτρονικών, μπορείς να περάσεις από τα ηλεκτρονικά Καρούζος στο Ηράκλειο. Όλες οι πληροφορίες είναι επίσης στην περιγραφή. Και φυσικά, για να μην χάνεις νέα άθρα, κυκλώματα και οδηγούς, μπες στο ekelectronics.gr και άσε το email σου. Και μην ξεχνάμε, η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.